Θα είναι ρούχα δελφίνου. Δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω. Είναι πολύ δύσκολη. Είναι πολύ γρήγορη αλλαγή. Θέλω να μιλήσω λίγο για αυτό το παπιγιόν. Μπορεί να μου το βγάλει, με έχει καριδώσει. Ο Γρηγόρης το έχει πάει έτσι που είναι σαν το κουνελάκι του Χιου Χέφνερ. Είναι σαν το Χιου Χέφνερ. Δεν το βάλε κάτω από το γιακά μου. Το βάλε εδώ, λες και είμαι. Πώς θα το βάλει κάτω από το γιακά. Και άφησε με σταυρό και φέτος έχει βάλει διάφορα. Έχει βάλει τα λιλία. Γρηγόρη, δεν μου τα λες καλά. Άρχισες να βάζεις τα τατουάζ στα χέρια. Αρχίζεις να τα απλώνεις σιγά σιγά. Αρχίζεις να κρεμάς περισσότερο. Δεν είμαι καλά, σου λέω ρε. Είχες ένα σταυρό μια χαρά και τώρα ξαφνικά σε βλέπω αλλιώς. Και στο χέρι είχα η μαλλιά. Α, δεν μου τα λες καλά, Γρηγόρη. Εντάξει, παιδιά, το έχει πάει λίγο παραπέρα το παιδί. Δεν είμαι καλά, σου τώρα το κατάλαβες. Μην να βλέπει η σύζυγο 40, ήθελα. Όχι, Γρηγόρη, εμείς ανησυχούμε. Μη φύγει και το φρύδι. Το φρύδι. Λύστε μου μια πορεία για τον παίκτη τώρα, χωρίς πλάκα. Ο παίκτης του Ολυμπιακού, ο Φορτούλης. Ο Φορτούνης. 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 Φορ. Από το φορ. Ωραία. Το ξέρω, το βάλει γκολ. Για την μπλούζα. Πού το ξέρει. Ή το φοράει κάθε φορά το σαγαπώδια. Γιατί σου λέει, δεν θα το βάλω κάποια στιγμή. Κάτι βάζουν από κάτω. Μια μπλούζα που να μην προσβάλλει και να μην είναι διαφήμιση. Οτιδήποτε άλλο μπορούν να σηκώσουν την πάνω φανέλα. Όχι, δεν κατάλαβε να τη σηκώσει. Αλλά πώ ήξερε ότι θα βάλει γκολ την ημέρα που έχει ρέντα. Το υπέθεσε. Βάλει γκολ. Πάντα έχει τη φανέλα. Η φανέλα μπορεί να αραχνιάσει αν δεν βάλει γκολ σε επόμενες αγωνιστικές. Δηλαδή την αλλάζει με στο γήπεδο για να τη δείξει. Όχι, φοράει από άρα πριν, τη φοράει πάντα από αποδυτήρια. Δηλαδή με τη γιαγιά του έπαιξε όλα τα μάτς που έχουν παίξει. Απλά περίμενε πότε θα μπει τον γκολ. Δεν ξέρω, έχει βάλει και άλλο. Όχι, έχει βάλει πέντε γκολ. Έχει βάλει. Στα άλλα πια τι φανέλα σήκωσε. Τίποτα. Σ' αγαπώ οι αυτέ μου που τη φοράει. Δεν είχε τίποτα. Στα άλλα δεν είχε. Θα κάνει εγχείρηση μαμά η γιαγιά του, γι' αυτό έβαλα. Και τον μεγάλο. Με το καλό. Και το μεγάλο. Μπράβο. Έτσι να την αγαπάτε τη γιαγιά σα. Όχι μόνο όταν είσαστε μικρά που σα φροντίζει και μετά. Και το ραβασάκι στο υπουργικό συμβούλιο, ρε Ελένη, ποιο πια το.